αγώνα. Η αντίπαλη ομάδα με τα κόκκινα, με τα μαύρα είναι ο Νόης Πανσεραϊκός και είδαμε έναν απίστευτο αγώνα, ο οποίος δεν ήταν μόνο σε σκορ απίστευτος, αλλά ήταν και σε ποιότητα παιχνιδιού από την πλευρά του Νόης Πανσεραϊκός. Δηλαδή τα παιδιά της αντίπαλης, ναι, τα είχαν χάσει με λίγα λόγια κάτι με. Εγώ έτσι τους είδα, τα είχαν χαμένα οι άνθρωποι. Για να πετύχεις 50 γκολ σε 60 λεπτά, κύριε Παπαδόπουλε, αυτό μεταφράζεται κάθε λεπτό και 10 δευτερόλεπτα ή 8 γκολ. Προς την αντίπαλη αιστεία, έτσι δεν είναι? Θα προσπαθήσουμε τον χρόνο να το σπάσουμε και αυτό. Δηλαδή, απίστευτο κάθε λεπτό και κάποια δευτερόλεπτα δέχεται η ομάδα. Λοιπόν, ακούω σχόλια από εσάς για το τελευταίο παιχνίδι. Ξέρεις τι γίνεται. Το άθλημα αυτό, όπως και τα περισσότερα δηλαδή, παίζουν και άλλα πράγματα ρόλο. Δηλαδή, υπάρχουν κάποιες τακτικές οι οποίες ακολουθούνται για να μπορέσεις να φορτώσεις ένα πρόβλημα στον αντίπαλο και εσύ να κάνεις τη δουλειά σου. Αυτό που έχει όμως αυτή τη στιγμή ο Νόης Πανσεραϊκός είναι ότι η ομάδα είναι πάρα πολύ δυνατή στην άμυνα. Σε πληροφορώ ότι μπορεί να μην φαίνεται πολύ, αλλά πέφτει καμιά φορά ξύλο, και ο κότς εφαρμόζει το σουηδικό σύστημα. Δηλαδή, στα πρώτα 15 λεπτά καταστρέφουμε τον αντίπαλο. Μάλιστα. Είναι ένα σύστημα το οποίο το παίζει η Σουηδία χρόνια Εζαϊκός. Έτσι ακριβώς. Και έτσι έχει καταφέρει και γίνεται και πρωταθλήτρια κόσμου, διότι τα πρώτα 15 λεπτά κρίνουν πάρα πολύ την πορεία του παιχνιδιού. Δηλαδή, αν εκείνη τη στιγμή καταφέρεις και κάνεις διαφορά, και βέβαια και το επίπεδο είναι λίγο διαφορετικό αυτής της κατηγορίας, αλλά αν είναι δύσκολο το μάτς, να ξέρεις ότι στα 15 λεπτά, αν πάρεις διαφορά 3 γκολ, οι καλές ομάδες κλειδώνουν. Μάλιστα. Τα 3 γκολ και καταλήγουν με νίκη. Αν μου επιτρέπεις να σχολιάσουμε κάτι, γιατί μετά θα το λησμονήσουμε και δεν θα ξέρουν. Μόλις τελείωσε λοιπόν ο αγώνας, χαρούμενα όλα τα παιδιά, 2 από αυτούς είναι απόψε κοντά μου. Θα ήθελα Βασίλειδες, κύριε προπονητά και Αλέξη, 3 Βασίλειδες λοιπόν στην εκπομπή λίγο πριν την πρωτοχρονιά. Είστε φιλοξενούμενοι από τώρα και ελπίζω σε ένα κουτί γλυκά ο καθένας σας στην εκπομπή. 3 Βασίλειδες λίγο πριν την πρωτοχρονιά, είστε καλεσμένοι από τώρα εδώ. Να τους ο λοιπόν, είχαμε Βασίλη, κύριε προπονητά Αλέξη, Βασίλειδες, εδώ είναι ο κύριος Ασίκογλου Κυριάκος, μέλος της διοίκησης και ιδιοκτήτης του Radio Noise και του Coffee Play. Εδώ πρωταθλητές, εδώ είναι οι φανέλες που έχετε κάνει διανομή. Ο κύριος Λονταρίδης ήταν παρόν και σας τίμησε, λέει λίγα λόγια. Εδώ έχουμε το κύπελο, φίλοι τηλεθεατές, θα πω μετά, ο κύριος Σαμπάνης ήταν παρόν. Ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Μακεδονίας και Θράκης του handball ήταν παρόν. Ο οποίος είχε κάνει και την απονομή του κυπέλλου. Είχε κάνει την απονομή. Ο κύριος Πολυχρονίδης είναι εδώ με τον κύριο προπονητή. Όχι, ήταν ο χορηγός, ο Ρουστάνης. Ο κύριος Ρουστάνης, ο χορηγός σας, έτσι. Τον κάνατε απονομή. Ρουστάνης, ο οποίος έχει μια αντιπροσωπεία αυτοκινήτων. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Πίσω οι 2 μικροί φίλαθλοι. Εδώ ο Μαργαρίτης, ο παίκτης. Ο Μαργαρίτης. Είναι απονομή των μεταλλίων και σε λίγο θα δείτε και πλάνα το τι ακολούθησε σε λίγο, ναι. Εδώ είναι ο γιο. Να και ο φροντιστής, ο οποίος ήταν καλεσμένος σήμερα, τον μαλώσουμε γιατί δεν ήρθε. Θα τον μαλώσουμε τον Γιώργο, δεν υπάρχει. Ο γιο είπε θα έρθει στην Α1, λέει. Έτσι είπε. Ναι. Τότε θα έρθει. Θα έρθει και θα είναι και λιγνός, λέει. Τελείωσε. Λοιπόν, σε αναμονή. Αν παραμείνω στο διάβλο Ροδολίβους, εγώ το κρατώ αυτό, Γιώργο, αν βλέπεις την εκπομπή. Εδώ αν δεις, αν προσεκτικά δείχνει. Δεν έχουμε άλλα πλάνα, έχουμε, δεν μπορεί. Αν προσεκτικά έδειχνε, θα δεις ότι ο Χρήστος Τσαντήρης, ο νέος αρχηγός, πήγε να παραλάβει το κύπελλο. Θα δεις ότι φώναξε κάποιον. Τον πρώην αρχηγό. Τον Βασίλη. Πρώην είναι τώρα. Βλέπεις ότι δεν υπάρχουν διαχωρισμοί. Μπράβο. Όπως επίσης, δεν ξέρω αν το δείξει, υπήρχε και ένας τραυματισμός ενός παίκτη. Εννοείς του παιδιών, της αντίπαλης ομάδος, μεγάλος. Σε μια σύγκρουση με μένα λίγο, να σταθώ λίγο εδώ. Το παιδί διακομίστηκε στο νοσοκομείο, είχε μια ελαφρά διάσταση. Εντάξει, όλα καλά πήγανε. Εγώ να πω ότι καθημερινά του παίρνω τηλέφωνο να δω τι κάνει. Πέρα από λίγους πονοκεφάλους που έχει. Επειδή δεν θα το πει, θέλω
και να το συγχαρώ δημόσια. Λοιπόν, να μου επιτρέπετε, φίλοι Βασίλη, να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι, να πάμε στις χορηγούς. Μόνο αυτό το 30 λεπτά. Ναι, βεβαίως, μπορεί να περιμένει. Βασίλη Χαλαμπάκη, μπορούμε να περιμένουμε μια μικρή τοποθέτηση του Βασίλη Πορτουλίδη. Πάμε, Βασίλη. Ναι, αυτό που δεν έχει πει ο Βασίλης είναι ότι έχει χαρίσει το μετάλλιο του στο παιδί που έχει χτυπήσει. Αυτό είναι αθλητισμό. Α, ναι. Έδωσε το μετάλλιο που πήρε μετά από 15 χρόνια, το έχει δώσει, πήγε στο νοσοκομείο και έχει δώσει το μετάλλιο του εκεί. Δηλαδή παρέμεινε το παιδί κλινήρης για πόσο καιρό? Κάποιες ώρες. Όχι, για κάποιες ώρες το βράδυ έφυγε. Εντάξει, είναι καλά τώρα, δόξα. Πήγε στο μετάλλιο. Ναι. Μπράβο, Βασίλη. Συγκεκριμένα, πρώτη φορά λέει παίρνω μετάλλιο στη ζωή μου και του δίνω σε σένα. Μάλιστα. Εντάξει, είναι ο Βασίλης ο Παπαδόπουλος, είναι ειδική περίπτωση, είμαστε όπως είπαμε οικογένεια και έτσι θα παραμείνουμε. Βασίλη, είσαι αξιέπαινος, όχι όλη η ομάδα, είσαι αξιέπαινος. Θα το πούμε αυτό, θα το σχολιάσουμε μετά τις διαφημίσεις, Βασίλη. Γιατί για μένα με ενδιαφέρουν αυτού του είδους οι συμπεριφορές όπως η δική σου. Πάμε, Βασίλη Χαλαμπάκη, σε διαφημίσεις και συνεχίζουμε, φίλοι τηλεθεατές, σε λίγο. Make it quiet, 'cause here it comes. Noise Radio. 93.5 Ceres. Louder than you have ever imagined.